το πρόβλημα της παγκόσμιας οικολογικής καταστροφής λαμβάνει στις ημέρες μας τεράστιες διαστάσεις. Η ραδιενεργός ρύπανση των υδάτων, της γης, της ατμόσφαιρας, σε συνδυασμό με την επικίνδυνη διαστροφή της φυσικής τάξης και υγείας των ζώων και των φυτών, τα μεταλλαγμένα τρόφιμα και όλα τα παρεμφερή στοιχεία που συνθέτουν την εικόνα της οικολογικής καταστροφής οδηγούν τον κόσμο στην ανησυχία και στον προβληματισμό. Ο λόγος του γέροντος που ακολουθεί θα είναι πάντοτε επίκαιρος. Όταν συνέβη το ατύχημα με τον πυρηνικό αντιδραστήρα στο Τσερνομπίλ και οι επιπτώσεις της ραδιενέργειας έπληξαν τα Βαλκάνια, πολλοί εστρέφονται προς τις γραφές για να ειδούν αν μέσα σε αυτές έχει προϋποθεί το γεγονός. Τότε ερωτήθηκε ο μακαριστός γέροντας από κάποιους προβληματισμένους αδελφούς μας για το πώς θα μπορέσουμε να δείξουμε στους ανησυχούντες τι ακριβώς συμβαίνει και πώς θα βοηθηθούν σε αυτή τους την ανησυχία για τη ραδιενέργεια στα τρόφιμα. Ο γέροντας ανεπιτίδευτα και απλά τους απάντησε. Ο ίδιος νομίζω, διαβάζοντας την Αγία Γραφή, θα σχηματίσει τις υποθέσεις μια γνώμη και εμείς όσα και αν το πούμε, νομίζω δεν θα το βοηθήσουμε, αλλά αυτό που θα το βοηθήσει πιο θετικά θα το βοηθήσει η πίστη χριστιανική δική μας, δηλαδή των πιστών. Εκείνος ο καημένος έχει δίκιο στην υποθέσεις. Αλλά εμείς σαν πιστοί χριστιανοί, ενώ ο Χριστός τι είπε, μας έδωσε εξουσία να πατάνε πάνω στα θεία και στους σκορπιούς. Μετά είπε οτιδήποτε θανάσιμο εκεί πέρα και αν γίνεται, δεν θα το βλάψει. Και έχω υπόψη μου εκεί πέρα, ανθρώπους, έχω μάθει αυτές τις μέρες, να βγαίνει έξω λιγάκι, να πηγαίνουν να βάζουν ρούχα ξανά και θα κάνει τη ζωή της μαρτύριας. Για βάστε ρε παιδά, οι χριστιανός είσαι εκεί πέρα αυτός, μυρωμένος, βαπτισμένος σας υποθέτω, και ονομάς κάμεις. Τόσο λέει το Ευαγγέλιο, τα έχουμε διαβάσει, τα έχουμε μάθει και απ' έξω τα ρητά, να βάλουν τα ρούχα με συνέχεια, αυτοί κάνουν τη ζωή της μάθης να υπάρχει. Ενώ ο Χριστός μας έδωσε τέτοια εξουσία, τέτοια δύναμη και χάρη στο Θεό να ζητάμε τη δύναμη του Χριστού, κάνοντας το σταυρό μας, και όταν κάνουμε το σταυρό δεν είναι ότι κάνουμε πρώτο σταυρό μας, προσκυνάμε το σωτήριο Παύση και ζητούμε τη δύναμη αυτή του σταυρικού θανάτου του Χριστού. Μικρό πράγμα είναι. Επομένως για το χριστιανό δεν υπάρχει. Δεν λέμε αυτό να πάθουν να τρώει τα μαρούλια εσείς, ανάλογα με την πίστη να κάνει να ενεργήσει ο καθένας, αλλά και σαν χριστιανός πρέπει να πιστεύει εκεί πέρα. Δεν είναι ότι πηγαίνει προκλητικά, αργότερα μπορεί να ρίξουν όλα. Θα ρίξουν όλα και μετά τι θα γίνει στις υποθέσεις. Όταν ο πιστός πρέπει και πέρα για ένα λόγο παραπάνω, τα γεγονότα αυτά μας αναγκάζουν να γίνουμε πιο πιστοί. Οπότε γιατί υπάρχουν και άλλοι δύσκολοι που εργούνται. Αλλά για τον χριστιανό δεν υπάρχει αυτό. Και στο καμίνι πώς μάρτυρες τους πετούσαν μέσα στο καμίνι, τους έκαναν τόσα μαρτύρια και πάλι δεν πάθαιναν τίποτα. Και εμείς για ένα λόγο παραπάνω βλέπουμε την κατάσταση αυτή. Γιατί ποιος θα αρχίσουν 5 εφιάλεις στο Αποκαλύψεως. Λοιπόν, δεν τις ρίχνουν εκεί πέρα οι άγγελοι, θα αρχίσουν πόνος στον άσκο. Οπότε, φυσικά ο καλός ο Θεός δεν θα πείσει, θα μας προστατεύει. Για ένα χριστιανό όπως είπα, όταν είναι κοντά με τον Θεό, δεν έχει ανάγκη, δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο. Αλλά πρέπει να πιστεύει για ένα λόγο παραπάνω τώρα, πρέπει να γίνουν πιο καλύτεροι, να έχουμε χάρη Θεού και όταν έχει χάρη Θεού άνθρωπος, δεν έχει τίποτα. Αυτά θα φοβηθεί. Θα δεν τίποτα συγκρίσει με αυτά που υπήρχαν Άγιοι μάρτυρες και δεν πάθαιναν τίποτα. Αφού ίδιος ο Χριστός δοξός δέψε μας και φαρμάκι και γιάτα και θα πατάτε πάνω στα φύγη και σκορπιό. Άρα εμείς θα να πει κανείς, παρόλο που τα ξέρουμε, τα γνωρίζουμε κλπ. Και τούτης όμως πάλι εκεί πέρα, γι' αυτό λέω ότι δεν οφείλει τόσο το να διαβάζει, το να
μέσα και πέρα και να του μάθατε έτσι και να αποκάλυψα αυτές. Ένα γεροντάκι που είχα γνωρίσει, έχει κοιμηθεί 40 χρόνια, τέτοια ποιότητα είχε, αφού δεν ήξερα αν υπήρχε Ευαγγέλιο βιβλίο, μοναχός. Έπιανε τα φίλια, ήταν 3 πατέρες εκεί στο κελί. Και ένας ιερός, δηλαδή με τον αδελφό του Κατασφάρτα και ένα γεροντάκι, παχόμοιο του μερίγα. Έπιανε τα φίδια, είχε πολλά φίδια και στην περιοχή και τα έβγαλε τα πίτρες απ' έξω. Γιατί είχε νερά, φουντουκές και είχε πολλά φίδια. Τα έβγαλε τα δυο. Λοιπόν, μια μέρα είχε πιάσει μεγάλο φίδι, τον έφτασε γεροντάς απέναντι κελί για μια δουλειά, βρήκε ένα μεγάλο φίδι. Επειδή βιάζονταν, για να το βγάλει έξω από το φράχ, το τύριξε στη μέση της ζώνη, πήγε να τη σφαιρά και μετά να το βγάλει έξω. Μόλις το βλέπει ένας άλλος γέρος, φύγε από εδώ πατέρα μου, τι είναι αυτό, λέγει πέρα, απόσε, γιατί φοβάται αυτός. Έρχεται μετά μου, λέει, δεν ξέρω γεροπαίσαι, γιατί φοβάται από τα τύρια, λέει. Γιατί φοβάται, λέει, εκείνος ο δικός μας ο πάτερ Ανδρέας, λέει, φοβάται και ο σκορπιός ακόμη, λέει. Εγώ τους μαζεύω από το δουβάρι να μην βγαίνουν ένα-ένα από το σπιτάλι, τους βάζω στη κούρτα και τους πετάω έξω. Του λέω, γιατί δεν συμπεράζουν τον γεροπαπόμη. Κάπου γράφω Ιησούς Χριστός σε ένα χαρτί, άμα έχεις πίστη, πιάνεις και τα φίδια και το σκορπιό και δεν συμπεράζουν. Γράφω Ιησούς Χριστός σε ένα χαρτί τώρα. Ξέρω και πια και αυτά και ιστορικά και αυτά όλα το Ευαγγέλιο. Όλοι βάζει πίσω. Μετά εκεί κάπου στο γεροντικό Παναφέρει, που το είχε διαβάσει και θα το ξέρετε καλύτερα από μένα που δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Που πήγε ο υποτακτικός, είδε ένα φίδι μεγάλο μέσα εκεί πέρα στην πηγή που έκανε νερό. Το έφυγε χωρίς να πάρει και νερό, τρόμαξε. Ο γέρος θα δει 3 στόμιλα και πέρα το φίδι λέει μέσα στο αυτό στο νερό. Πηγαίνει ο Γιάννης, σταύρωσε εκεί πέρα, αυτό και πήρε νερό. Και αν πάνω από τα φίδια πας στις πηγές, ο κόσμος θα πει να τύψα μετά. Έτσι θα κάνουμε το λέει. Αφού μας έδωσε τέτοια δύναμη ο Χριστός, κάνω το σημείο του σταυρού. Γιατί το σημείο του σταυρού δεν είναι έτσι απονομιδό και όπως είπα ότι όταν προσκυνάμε σε χριστιανοί το σταυρό, προσκυνούμε το σωτήριο πάνω του Κυρίου. Μην βλέπετε φοβάζει εκεί πέρα που λένε τι είναι αυτά λοιπόν ένα σύμβολο και λοιπά, ένα φωνικό όργανο, λένε τόσα ανοησίες. Ήταν κάπου ο σταυρός μετά με την πινακίδα που τοποθετήθηκε στο σταυρό του Χριστού. Σχηματίστηκε ο δικός μας σταυρός. Να βλέπουν πολλές φορές να είναι θα πάνε σε μια κορυφή ένα σταυρό σιδερένιος και εκεί να πέφτουν και να δουν και τον χτυπάνε το σταυρό εκεί. Αλλά αν είναι ένας χριστιανός και πάει πιο μεγαλύτερο να πει κανείς στην κορυφή σταυρό σιδερένιο, που φυσικά πρέπει να τραβήξει έτσι υποθέτεις και ρευνούς. Τότε εκεί πέρα δεν παθαίνει τίποτα. Διότι τότε επικαλείται τη δύναμη του σωτηρίου Παύλου. Τότε είναι ένα σύγκραση που αφήσουμε, καταλάβετε. Και όταν μας βλέπουμε στους πιστούς να κάνουμε τέτοια πράγματα, να βγαίνουμε λιγάκι εκεί πέρα έξω, να αλλάζουμε τα ρούχα, να βγαίνουμε εκεί πέρα έξω, τι θα πούν και αυτοί οι καημένοι. Αυτό που θα τους βοηθήσει θετικά, το παράδειγμά μας, το χριστιανικό, τη ζωή μας η χριστιανική. Τώρα ή το θέλουμε ή δεν το θέλουμε, πρέπει να γίνουν πιο καλοί. Τα γεγονότα μας αναγκάζουν να πλησιάζουν πιο περισσότερο στο Θεό για να έχουμε θεϊκή δύναμη και να αντιμετωπίσουμε κάθε κατάσταση. Αν κανείς φοβάται, θα βγαίνει 5-10 φορές. Αν φοβάται πιο πολύ, 20-30. Ανάλογα. Αν δεν φοβάται, αν πιστεύει, ας κάνω στο βέβαιο, θα πάω. Εγώ έφαγα κάτι μαρούλια εκεί πέρα, δεν ήξερα και πήγε κάποιος παράντη εκεί με γαλαζόπιτρα μας και τα κρεμμύδια και εγώ δεν είχα τα γέρα και τα έφαγα και με την γαλαζόπιτρα λοιπόν και με τη ραδιενέργεια. Έρχεται την άλλη μέρα, λέει, ξέχασα να σου πω εκεί πέρα γιατί είχα ρίξει, λέει, αυτό, χωρίς να με ρωτήσει, πήγε, αυτό έριξε.
Δεν πειράζει. Πρέπει να ξέρουμε ότι τους πιστούς, όσοι τηρούν τις εντολές του Θεού, αυτοί πώς να πει κανείς, δέχουν τη χάρη του Θεού και ο Θεός είναι υποχρεωμένος να τους βοηθάει στα δύσκολα χρόνια. Το κακό μόνο του καταστρέφεται. Δηλαδή βλέπουμε εκεί πέρα τώρα με κάτι έχω μάθει, κάτι αρρώστιες ανώμες που παρουσιάζονται, βλέπετε εκεί πέρα, δεν ότι ο Θεός τους καταστρέφει, καταστρέφονται μόνοι τους. Τέτοιος ένα εξαφανιστεί, το εξαφανίζεται μόνοι του. Δεν είναι ότι ο Θεός εκεί πέρα τους τιμωρεί. Έρχεται την τιμωρία και δημιουργούν μόνοι τους. Και βλέπετε εξαφανίζονται αυτοί οι άνθρωποι που δεν έχει νόημα η ζωή τους. Οι άλλοι που σκοτώνουν τα παιδιά τους, μόνοι τους εξαφανίζουν τη ζωή τους. Δεν είναι ότι ο Θεός τους καταργείται, εξαφανίζουν τη ζωή τους μόνο. Και βλέπουμε αυτά το μέρος χριστιανικές εποχές με τα παιδάκια τους όσο τους δίνει ο Θεός, λοιπόν ευλογία Θεού, και βλέπετε και όλα τα παιδιά χαριτωμένα. Και να που προχωρεί και μια γενιά καλή. Εκεί που νομίζουμε ότι ο κόσμος σας υπόδεχε τι θα γίνει. Αυτό είναι τούτης, όμως ο καλός ο Θεός εργάζεται. Δεν εργάζεται ο διάβολος, καταστρέφαλο και ο Θεός εργάζεται. Και βλέπουμε τώρα μια γενιά καλή φυσική. Και οι χριστιανοί τώρα αναγκάζουν να γίνουν πιο πιστοί, το θέμα δεν το θέλουμε. Θα και αγρίψουν τα κατσίκια και πάνε τα πρόβατα του Χριστοάστημα, τα πρόβατα του Χριστού ψάχνουν να βρουν καλό τζιμπάνο, θα βρουν και κουπάρουν να είναι όλο πρόβατα. Έτσι θα γίνει και μια ποιμνική σπιμή. Άλλος αδελφός ρώτησε για τους πειρασμούς και τις ασθένειες και τις στενοχώριες και γενικά για το σκοπό που δίνονται στον άνθρωπο. Αν δηλαδή επιτρέπονται από τον Θεό για τις αμαρτίες μας ή για να δοκιμαστούμε και να γίνουμε καλύτεροι. Και ο γέροντας απαντώντας είπε: Πάντως όπως κάνει, διότι και αυτός ο οποίος νομίζει ότι χωρίς να φταίει κατά κάποιον τρόπο ταλαιπωρείται, ποτέ ο άνθρωπος δεν είναι το πιο σίγουρο, δηλαδή είναι πάντα άνθρωπος ότι το συμβαίνει το δέχεται με χαρά και να αισθάνεται ότι είναι ένοχος. Αυτό το πιο σίγουρο. Και αυτό έκαναν και άλλοι πατέρες. Ενώ πολλοί που όπως είπα ότι δεν έσπαλαν, αλλά υπέτρεψε ο Θεός για να ταλαιπωρηθούν, για να παρηγορούνται και άλλοι οι οποίοι ενώ έσπαλαν, επιτρέπει ο Θεός, μάλλον παραχωρούν αυτοί ας υποθέσουμε, απομακρύνει τη χάρη του Θεού με το σπάρμα τους και επόμενο είναι μετά να έρθει ο πειρασμός να τους δημιουργήσει κατάσταση. Και δεν το καταλαβαίνουν αυτό το πράγμα και ογγίζουν και πέρα στο Θεό. Οπότε βλέποντας έτσι έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έσπαλε καθόλου και ταλαιπωρείται, του δίνει την ευκαιρία ο Θεός να τη χαλάρει. Εγώ έσπαλα και πέρα και γκρινιάζω. Αυτός ο καημένος δεν έσπαλε καθόλου κλπ. Αλλά και ο άλλος ο οποίος δεν έσπαλε και ταλαιπωρείται, ποτέ δεν λέει ότι εγώ δεν έσπαλα. Νομίζω ότι και πιστεύει ότι είναι ένοχος. Από τη στιγμή που θα πιστέψει ότι δεν έσπαλε, τότε η ζωή του είναι ένα σπάλμα μεγάλο. Αυτές είναι σπάνιες περιπτώσεις που επιτρέπει ο Θεός. Να δίνουμε εξετάσεις, να περάσουμε στην άλλη. Γι' αυτό και ο Θεός αφήνει τον διάβολο δεύτερο μέχρι ενός σημείου για να μας βοηθά με την κακία του. Δεν τον άφησε για να μας ταλαιπωρεί. Ο καλός ο Θεός έκανε αγγέλους. Μερικοί άγγελοι ξέφυσαν από την υπερηφάνειά τους και έγιναν δαίμονες. Έπρωσε τον άνθρωπο μετά ο Θεός, το τέλειο του δημιούργημα, για να συμπληρώσει πάρα το ξεπερασμένο πράγμα. Και αυτό και τη μεγάλη ευλογία που έδωσε μετά στους πρωτοπρόστους να γίνονται στη δημιουργία. Οι μένε γονείς μας, οι παππούδες μας κλπ, τον Αδάμ και Εύα, στάση δημιουργής, παίρνουν και μας δίνουν το σώμα. Από τη στιγμή που συναντάνε το παιδάκι, οι γονείς δίνουν το σώμα, το δεύτερο δίνει την ψυχή. Οπότε μόλις γεννιέται το παιδάκι, βαπτίζεται, ο Θεός διαθέτει και έναν άγγελο.
και προστατεύεται από το Θεό, από το πύρρακα άγγελο και από τους γονείς. Όσο μεγαλώνουν τα παιδιά, τόσο απαλλάσσουν κατά κάποιον τρόπο από τις ευθύνες της γονείς. Και όταν τους πάρει ο Θεός πέρα τους γονείς, ο πύρρακας άγγελος συνεχίζει να προστατεύει τον άνθρωπο, όπως και ο Θεός, φυσικά από ψηλά και από κοντά. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε να υποθέτουμε ότι πολλοί γονείς συνέχεια και πέρα, ενώ υπάρχει ας υποθέτουμε ο Θεός που το προστατεύει, ο πυράκας άγγελος από κοντά, αυτά όλα τα αγνοούν κατά κάποιον τρόπο και συνέχεια ασχολούν με τέτοια αγωνία για τα παιδιά τους. Με τέτοια αγωνία μέχρι παραστέν, δηλαδή και να είναι πιστοί άνθρωποι. Και να πιστεύουν με τον τρόπο αυτό που αγωνιούν, εμποδίζονται η ευθεία επέμβαση. Αν μην υπάρχει Θεός, αν μην υπάρχει πυράκας άγγελος, γι' αυτό οι γονείς θα κάνουν ό,τι μπορούν στα παιδιά τους, από εκεί και πέρα τον πιστεύουν στον Θεό. Δηλαδή να ταπεινώνται, να θέτουν τα όπλα τους κάτω, ανθρώπινα. Τότε ο Θεός είναι υποχρεωμένος να βοηθήσει τα παιδιά όταν εμπιστευτούν οι γονείς τα παιδιά τους στο Θεό σε πράγματα που δεν γίνονται ανθρωπίνα. Εδώ και τα παιδιά τώρα ένα πράγμα που δεν μπορώ να το καταλάβω. Καλά όταν ήταν μικρά δεν το καταλάβαινα. Ακούτε μικρά. Όταν ήταν μικρά δεν το καταλάβαινα. Οι γονείς τώρα το προστάτευε όταν ήταν μωρό μικρά στην κοιλιά. Μετά όταν γεννήθηκε το έβασε μια κούνια με καγκελάκια. Το παιδί το δείχνει να βγει έξω. Με τόση ελευθερία. Λοιπόν, δεν το καταλάβαινε όμως. Αν το άφηνε έξω θα χτυπούσε, θα γκριμίζει σε καμιά σκάρα. Δεν το καταλάβει το κανένα το παιδί. Μετά οι γονείς φυσικά, όπως ο καλός Κυπουρός, πετεύει ένα δεντράκι, βάζει έναν μπάστανο, σου δένει με ένα σκηνάκι, το κλείνει πάλι με κάγκελα, να μην το φάνε τα κατσίκια. Και όταν το κουτσερεύει τα κατσίκια, πάει μετά εκεί πέρα, ούτε καρπού, ούτε σκιά. Μέχρι εκεί πέρα να μεγαλώσει τα κουνάγια του, αφού μεγαλώσει τα κουνάγια τότε βγάζει το κάγκελο από εκεί. Οπότε τότε και θα καρπίσει το δέντρο και στη σκιά του θα φιλοξενούνται και κατσίκια και πρόβατα και άνθρωποι. Έτσι και τα παιδιά τώρα, αυτό καλά όταν ήταν μικρά δεν το καταλάβαιναν αυτό το κλείσιμο, την κούνια. Αλλά τώρα μεγάλωσαν στις υποθέσεις, τώρα χρειάζεται άλλο ένα κλείσιμο. Είναι ένας περιορισμός. Αυτό το περιορισμό δεν το καταλαβαίνουν. Εδώ έπρεπε να το καταλάβουν γιατί είναι σωστά παιδιά, έφυγα και πιο μεγάλο. Και ακόμα και στο πτυχίο. Και ζητάω δείχνει ελευθερία. Τι ελευθερία είναι αυτή? Ελευθερία να κουτσουρευτούν, να καταστραφούν. Ένα κουτσουρεμένο δέντρο μπορεί να καρπίσει. Κουτσουρεμένο θα είναι. Και αυτά και τα παιδιά πρέπει να το καταλάβουν ότι αυτό το δέσιμο δεν είναι δέσιμο πάνω το Κυπουρός. Το δεντράκι εκεί πέρα πάει να μην στραβώσει. Το κλείνει με τα κάγκελα. Δεν το κλείνει εκεί πέρα για να το περιορίσει. Το ποτίζει, το περιποιείται όλα αυτά. Αλλά το κλείνει με το πάντα κατσίκια. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν τα παιδιά. Γιατί άμα κουτσουρευτούν μια φορά δεν θα καταστροφούν. Αν μερικά παιδιά τι κάνω όπως τα μουσουλάκια τα μικρά, τα δέρνει και τα δέρνει στο λιβάδι. Και ο νοικοκίνης πάει αυτό το κομματάκι, μετά εκείνο, μετά το άλλο, οπότε τώρα αυτό πηγαίνεται, βρέχει, ξαναπετρώνει, φρέσκο, ποτάει και με τη σειρά. Λοιπόν, συνέχεια βλέπει το λιβάδι, κάνει τον πάσο, λέει θα πήγε στις υποθέσεις και θα ελευθερία. Δεν ξέρω στα πεντηκόρτο, για το καλό του αυτό. Τελικά εκεί πέρα, μία εδώ, μία εκεί, μία εδώ, μία εκεί, τελικά βγάζει τον μπάσταρο και τρέχει. Τρέχει νομίζω ότι ελευθερώθηκε. Και πέρα το αποτέλεσμα, ή θα πληγεί με το σκηνή του, ή θα πέσει κάτω αυτά σε κανένα κρεμέ, θα του πάει κανένας λύκος.
Έτσι κάνουν μερικά ζωηρά παιδιά, παρόλο που δεν έχουν δυνάμεις, έχουν αυτό, ζητάνε δείχνουν ελευθερία και τελικά η ελευθερία τους, να βλέπουν η ελευθερία που έχουν οι Ευρωπαίοι, λοιπόν και η ελευθερία τώρα που έχουν τα παιδιά μας που ακολουθούν αυτό το ευρωπαϊκό πνεύμα. Που έχουν φτάσει, που έχουν στο κερδία πάνω παιδιά, σε ηλικία 27 χρόνια εκεί μέσα από 25 μέχρι 27, όλα έχουν καμία καταστροφή, από ναρκωτικά, από τέτοια κλπ. Ζητάνε τώρα βοήθεια τα παίρνουν και έτσι μια φορά βοήθεια ένα-δυο, θα παίρνει το πύλο του και σας παράζει η καρδιά. Να ζητάνε βοήθεια, αυτό να τα βοηθήσει. Όσα σας υποθέτουν δεν έχουν φτάσει πλέον στο κρυμό, να κάνουν εμείς, να κάνουν τέτοια, να πουλάνε θέμα, να καλωσπέρουν σε λίγο. Αυτά κατέστρεφαν και τον εαυτό τους, κατέστρεφαν και τους γονείς τους. Ο πατέρας θα πουν κεφαλικό, η μητέρα θα πουν καρδιά, θα πάρουν πηγαίνει. Σηκώκια κλπ. Και αυτό και τα παιδιά, αυτόν τον περιορισμό θα τον αισθάνει ως ανάγκη. Δηλαδή αν το θεωρείτε ευλογία αυτόν τον περιορισμό, θα ευγνωμονείτε τους γονείς σας που σας περιορίζουν. Και αν ακούμε σας πείχνουν και λίγο παραπάνω, και αυτό πάλι από αγάπη θα το κάνουν. Πολύ κανένας, πέρας και πολλάς ακόμη, για πιο καλύτερα να σπίξει. Άλλος αδελφός είπε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι μεγάλοι στην ηλικία, άλλοι υγιείς και άλλοι άρρωστοι, οι οποίοι ενώ θα έπρεπε λόγω της ηλικίας ή της ασθενείας τους να πιστεύουν στο Θεό που είναι η μόνη ελπίδα, εκείνοι δείχνουν να δυσκολεύονται να τον εμπιστευτούν. Ρώτησε το γέροντα τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους, αν μπορούμε κάπως να τους βοηθήσουμε και αν ναι πώς. Και ο γέροντας απάντησε: Τώρα εάν είναι δικαιωμένοι, έχουν ταπείνες, έχουν άγρια, έχουν ταπείνες, θα βοηθηθούν. Και με ένα λόγο και αν δεν ακούσουν λόγο, δικαιούνται τέτοια βοήθεια. Αλλά όταν ο δικαιωμένος έχει βοηθμό, δεν δέχεται αυτή τη βοήθεια. Και αν το κάνει το δάσκαλο, θα προτιστεί ο εγωισμός. Εκεί θέλει περισσότερο προσευχή. Πάνω σε ένα πράγμα ξέρω ότι όταν ο άνθρωπος έχει καλή διάθεση, αλλά είχε καλή διάθεση, αλλά δεν είχε βοηθηθεί και ζει κοσμική ζωή. Αυτός δικαιούται τη Θεία Βοήθεια. Και ο καλός ο Θεός θα τα οικονομήσει με έναν σεισμό, με έναν κεραυνό, με έναν κατακλυσμό, με έναν λόγο, με έναν λύκο, με ένα θείο, με μια όρθια. Και πολλές φορές μπορεί να παρουσιαστεί και ένας Άγιος, παρόλο που δεν δικαιούται να πούμε αυτή τη μεγάλη ευλογία, να παρουσιαστεί ένας Άγιος, αλλά και αυτό το κάνει ακόμα ο Χριστός, αφού χρησιμοποιήσει όλα τα άλλα. Λοιπόν, αλλά πολλές φορές αυτοί τι παθαίνουνε, έχει το διάβαση πάλι να σας ξεγελάσει. Γι' αυτό και πολλοί καημένοι ρανιούνται. Ενώ ο Θεός σε τέτοιες περιπτώσεις όπως σας είπα, επειδή δικαιούται τη Θεία Βοήθεια και από όπου χρησιμοποιήσει πολλούς τρόπους και εμφανίζεται ένας Άγιος, μετά αρχίζει ο διάβολος να του πιπηλήσει. Εσένα, ο Θεός υπάρξει κάποιον λόγο και να σώσει τον κόσμο, βοηθήσει κλπ. Και μετά λέει πως δεν λέει ότι θέλω λοιπόν να την κρατήσω να πω τις υποθέσεις μου. Εγώ κάνω τις υποθέσεις μου, είχα κι άλλοι δεν έπρεπε τις υποθέσεις μας, τότε από μακριά. Δεν ήμουν άξιος. Αντί να συντρεφτεί, αρχίζει και παιδιά του φεύγου γυρνούς στο από εκεί και τώρα μετά και ρηφανεύεται. Και μετά έρχεται ο διάβολος και αυτήν την δηλώσει, άγγελος, Αγίους κλπ. Του λέει εσύ θα φέρεις τον οικουμέντο. Θα πάω πηγαίνει. Αλλά μετά πάλι ο καλός ο Θεός, όταν εκεί τώρα αυτό θα συνέρθει, όταν βοηθηθεί από τον Άκη συνέρθει, πάλι ο καλός ο Θεός το βοηθάει. Και το πρέπει πάλι αυτό να οικονομήσει λοιπόν αυτό. Αλλά όταν ο άνθρωπος γι' αυτό, όταν πέφτει αυτός συγκινήσει κλπ, από εκεί θα καταλάβετε πιο καλά. Όταν βλέπει και έναν άνθρωπο μπορεί να έχει αμαρτωλή, να μην εκκλησιά, να μην κάνει κλπ, όπως είπα, έχει παρασυρθεί, ενώ είχε καλή διάθεση.
Όταν πέφτει όμως, είναι υπονόψυχος, δεν τον άρθρο ορεί την καρδιά, δεν αυτοχώρη το βοηθάει, λοιπόν πονάει ας υποθέσουμε, από εκεί να καταλάβει ότι αυτό δεν τον αφήσει ο Θεός. Εκεί ούτε τη βοήθεια. Όταν βλέπεις ένα απομακρυσμένο από το Θεό και το βλέπεις σκληρό, άσπλαχνο κλπ. Εκεί πρέπει να κάνουμε ένα νύχτα προσευχή, να κάνουμε αποβίβαση ο Θεός. Αλλά όλοι μας όμως για τους κεκοιμμένους, πολλά είναι και ιδίως όταν ήταν υπόψη κανένας από τους συγγενείς κλπ. Και αυτά, παππούδες, ο οποίος είχε φωνατεί κανείς, ήταν λίγο σκληρός κλπ. Αυτά όλα δεν έκανε καλοσύνη και πέθανε ας πούμε αμετανόητος. Πώς μπορείτε να κάνετε καλοσύνη, σώφανα, χείρες και να λέτε για την ψυχή του τάδε, για την ψυχή του τάδε. Οπότε άλλος κάνει καρδιακή προσευχή και ποιος φορές να γιάνει τα αποκαλάψει. Οπότε αυτό πολύ βοηθάει. Πολύ βοηθάει. Εγώ θυμάμαι ένα γεγονός μια φορά, ήμουν κάπου στο μοναστήρι και ήρθανε συγγενείς μετά και μου ήταν ένα γεγονός. Ήταν ένας παππούς τον Μίξο, το γνώριζα, αφού μικρά παιδιά, είχα πολλά περιπτώσεις, μικρά παιδάκια και στο δρόμο στον τύπο είναι όλα αμύγδαλες. Και πούσαν καμιά πέτρα τα παιδάκια εκεί πέρα να πάνε κανένα φρέσκο αμύγδαλο. Ήταν σε ένα κοιτάξει πέντε να το σπουδάσει το παιδί. Και να είχαν τόσες είχε τα περισσότερα κτήματα και τούτοι τόσες τσιγκούνς είδαν πολύ σκληρό. Να σπουδάσει ένα παιδάκι πέρα για ένα αμύγδαλο, το παιδάκι πέθανε, τέτοια κακία εκεί. Και κάναμε τα φορολογό, πέθανε και στο γέρος. Σώξαμε μεγάλη καιροσία στα παιδιά. Και όταν ήρθαν στα τελευταία του, είχαν διόρθω σπίτι και είχαν κατά κάποιον τρόπο βάρδια οι νηπάδες. Πότε η μία, πότε η άλλη. Ήταν ένα ψάκι 10 ετών, ένα δυσέγγωνο 10 ετών, πάψε μια στιγμή μια γυναίκα πήγε να φέρει νερό και δουλειάκι. Το παιδάκι με δείτε άρχισε να τρομάζει και βάζει τις φωνές. Λοιπόν τρέχει έξω, χτυπιόταν τον παππού, τον πήραν τα κουράκια, τον πήραν τα κουράκια τον παππού και χτυπιόταν έκλειγε. Τρέχανε πάνω, τον βρήκαν πεθαμένο. Ή το κοριτσάκι εκείνο, λοιπόν που 5 δαίμονες, το πήγαν την ψυχή του. Λοιπόν, το καημένο το παιδί είχε πάθει το ψώτη. Πέθανα πάνω με αγωνία και λοιπά, αυτό τι θα κάνω, ξέρω και λοιπά. Όσο μπορείτε εδώ κάντε καλοσύνη, σας άφησε τόση περιουσία σας. Δώστε εδώ και να λέει για την ψυχή του, για την ψυχή του, για την ψυχή του. Και τι δεν κάνει εκεί πέρα, αυτό και τόση περιουσία και να μην σας άφηνε. Μόνο για τη δική του σκληρότητα έπαιζε πάνω αυτό, παιδιά του. Λοιπόν, και έτσι μπορεί να βρει για να κοπιστεί τη ψυχή του. Γιατί άλλος που δέχεται με αυτή ένα αρχονό μια ποιος φορές να γιάσει τα κοκαλά. Αυτή είναι η καρδιακή προσευχή. Όπως ένας αδικημένος καταργέται και πιάνει την κατάρα όταν τον αδικεί τον άλλον. Δεν κάνει να καταργούνται οι άνθρωποι όμως. Είναι όμως πιάνει την κατάρα όταν δεν κακό χρόνο τσοκιστεί. Δεν τσοκιστεί. Θα πει κανείς, μου λέει κάποιος καλά εκεί πέρα. Πώς θα υποθέσουμε και πέρα επιτρέπει ο Θεός. Πώς ο Θεός επιτρέπει έναν κακό άνθρωπο, πες το πιστεύει και να σκοτώνει. Αυτό τώρα να σκοτώνει με άλλο τρόπο, με πνευματικό τρόπο. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος ευλογείται και είναι καταράστηλος. Όπως αυτή την περίπτωση παραδείγματα αδικημένος, λοιπόν καταργέται, λοιπόν με την κατάρα, γιατί αδικήθηκε, μέσα στην καρδιά του υποθέσουμε για αυτή την κατάρα, έτσι και αυτός που ευεργετείται να γιάσει τα κοκαλά. Γι' αυτό να κάνετε εκεί πέρα όσο μπορείτε καλοσύνη για τους παππούδες σας και πιο περισσότερο βοηθά από όλα. Το μεγαλύτερο μνημόσυνο, δέξω κατά το λογισμό είναι η πνευματική μας πρόοδο. Όταν εμείς προοδεύουμε πνευματικά, αυτοί βοηθούνται τριπλάσια. Πρώτον, διότι δικαιούνται τη Θεία Βοήθεια. Όταν ένας άνθρωπος σε παραδείγματι, ας πούμε ένα αγκώνεται, το θες με το παιδί φίλων της έγκονος. Όταν ζει πνευματικά, έχει κατάσταση που μεγάλη πνευματική, δικαιούνται ως υπόθεση, δικαιούνται οι παππούδες και προσπάθεις και Θεία Βοήθεια, διότι αν δεν ήταν αυτοί δεν θα δουν αυτό. Δικαιούνται από τη Θεία Βοήθεια. Μετά και η προσευχή του θα έχει παρουσία, βοηθούνται από αυτό. Αλλά
και μόλι η χαρά που αισθάνονται οι παππούδες, το καμάρι μας, μόνο αυτό, αυτή η χαρά που τους δίνει, δεν είναι μικρό πράγμα. Αντιθέτως όταν εμείς δεν γνωρίζουμε τα κουμορφαινόμαστε από το Θεό και θα σκεφτούμε ότι είναι καημένοι στην χώρα της και ποιο είναι καημένοι, τι εγκληματοί, τι κάνουν και πέρα, καλύτερα μην τους είχαμε γυρίσει και ποιο είναι καημένοι και υποφέρουν. Γι' αυτό το μπορούμε και πρώτο η πνευματική μας υποθέσουμε αυτό για τη δική μας βοήθεια και πώς βοήθειας υποθέσουμε. Και το καλό που αφήνει και μια καλή παράδοση. Λέει να μερικά υπάρχουν μερικά χωριά του. Έτσι ο καλός ανθρώπος έκανε το χωριό και το χωριό τι καλός ανθρώπος έχει. Δεν είναι ότι και το χώμα βγάζει καλούς ανθρώπους. Εκεί υπήρχαν καλοί άνθρωποι, άφησαν μια καλή πλευρά. Και τώρα συνεχίζει μια καλή παράδοση. Δεν είναι ότι αυτοί βοήθησαν τον εαυτό, βοήθησαν και τους παππούδες τους, λοιπόν βοήθησαν και εκείνη τη γενιά. Βοηθιέται και μια συνέχεια και όταν βρεθούν πάλι στη συνέχεια πάλι αυτή η παράδοση καλή, συνεχίζει μια καλή παράδοση. Και μόνο εκεί στον Ήπειρο, όταν ήμουν μικρός, ήτανε, μάθαμε Μαγαντόσα 5, ήτανε η αγορά. Έρχομαι μερικοί χωρικοί καημένοι, έλεγαν μικρέ πρόσεξε λίγο τα ρεφλόδινα από το τάδε χωριό. Γιατί εκείνο το χωριό ήταν όλοι κλέφτες, έκλειβαν τα από τα ελληνικά τα ζώα, τα πήγαιναν στους Αλβανούς, έπαιρναν τα αλβανικά τα κλειψιδέτα για να μην τους πιάσουν. Αυτή ήταν. Και τώρα όταν έπλησαν αργότερα τα σύνορα, πάλι έπρεπε καν να κλέψουν, έκλειβαν σαμάρια, καπίστρια, σκηνιά. Πήγαινε ο κανένας ο χωρικός να φορτώσει, έβλεπε το δώρο, δεν έχω σαμάρια, έβλεπε λίγο καπίστρια, λίγο σκηνιά. Και δεν μπορώ ότι και το χωριό ας υποθέσουμε, έβγαζε ήταν το χώμα τέτοιο. Οι άνθρωποι είχαν αφήσει για να εξαφανιστεί ας υποθέσουμε φωναστεί κανείς. Να πει μια καλή παράδοση και δεν πολύ δουλειά. Αντιθέτως πιο πάνω ήταν ένα χωριό, μα και στο χωριό του Πατροσαραθήνικης. Λοιπόν, και πιο πάνω άλλα χωριά, μπουζάν παλικάρι 18-20 χρονών, όταν τα σπηρούν σκοτίνιζαν. Σήμερα πού να βρω και σε κοπέλια δεν βρίσκεις τέτοια ανθρωπή. Δηλαδή ανθρωπή και διαπονήθηκε και σε στολή. Λοιπόν, έρχεται με το κεφάλι κάτω. Και έβλεπε σας είπατε, διότι ήταν και στην πληκάτη. Στην ίδια σειρά. Ήταν ένας γέροντας παλιά. Μετά ήταν ένας άλλος ο οποίος είναι 100 χρόνια πώς είναι. Τώρα είναι, ήταν αργόν το Χατζηγιώργη. Είναι στα έξω από τα Γιάννη, το Σαμοστρίτο.